Το διαδίκτυο έχει μπει και τα καλά στη ζωή μας. Έχει απεριόριστες δυνατότητες και μας μαγεύει. Υπάρχουν όμως κάποιοι κανόνες που είναι σημαντικό να ακολουθούμε για να μένουμε ασφαλείς. Δεν δίνουμε ποτέ τους κωδικούς μας σε κανέναν, ούτε στους καλύτερους μας φίλους. Δεν στέλνουμε μηνύματα όταν είμαστε θυμωμένοι. Είναι δύσκολο να πάρουμε πίσω αυτό που είχαμε πει. Η διαδικτυακή επικοινωνία δεν είναι πάντα ιδιωτική. Οι άλλοι μπορούν να αντιγράψουν, να εκτυπώσουν και να μοιραστούν με τρίτους τα λεγόμενά μας ή τις φωτογραφίες μας. Δεν προωθούμε μηνύματα ή φωτογραφίες που θα μπορούσαν να πληγώσουν τα συναισθήματα κάποιου. Δεν απαντάμε σε εκφοβιστικά μηνύματα. Μπλοκάρουμε την πρόσβαση του αποστολέα. Κρατάμε και αποθηκεύουμε τα μηνύματα ή τις συνομιλίες μας. Θα μας είναι χρήσιμο αν θέλουμε να το καταγγείλουμε. Αναφέρουμε το πρόβλημα στους γονείς μας ή σε άλλους που εμπιστευόμαστε. Προσέχω ποια προσωπικά μου δεδομένα μοιράζομαι στο διαδίκτυο και με ποιους. Δεν ανεβάζω φωτογραφίες που αφορούν τρίτα πρόσωπα στο διαδίκτυο. Δεν κανονίζουμε συναντήσεις με ανθρώπους που στην ουσία δεν γνωρίζουμε, ακόμη και αν έχουν γίνει φίλοι μας στο διαδίκτυο. Προσαρμόζουμε τις ρυθμίσεις ώστε να μην βλέπουν όλοι το προφίλ μας ή τις φωτογραφίες μας. Δεν παραμελώ τις υποχρεώσεις μου, τα αγαπημένα μου πρόσωπα ή τα ενδιαφέροντά μου για χάρη του διαδικτύου. Παίζω παιχνίδια που είναι κατάλληλοι για την ηλικία μου.